το φοβάμαι πάρα πολύ. Είσαι ωραίο παιδί, αλλά αν θα γίνεις χοντρός, κολοκυθάκια, είσαι κολοκυθάκια την άλλη. Τι ωραίο που είσαι. Φάγαμε το θέλεις. Έχετε κανένα γλυκό? Για να δούμε. Φρουτάκι πεχόνια θα φέρουμε σίγουρα από το γήπεδο μας. Ωραία. Πέτε μας το πόνι. Τώρα αν έχει... Πέτε μας το πόνι, είναι καλύτερα το πόνι. Και έχεις την άλλη φορά θα πάμε τα τηγανιτά σας που είναι όνειρο. Τηγανιτά? Δεν είναι τα κολοκυθάκια. Α, ναι. Περιζάνες κολοκυθάκια. Εμείς ερχόμαστε κάθε χρόνο. Τα θυμάμαι, ναι. Παλιά παιδιά. Έχουμε από όλα αυτά τα διάφορα. Είσαστε οι καλύτεροι του νησιού, το ξέρετε. Οι καλύτεροι του νησιού. Εντάξει, θετικό είναι. Να, και σεμνός. Έχουμε και τι. Και είναι Μαριανή εγώ. Ναι. Και Τσικουριανή. Α, μάλιστα. Καλύτερη. Το πρόσωπο, το πράγμα Ακούμε και τα παράπονα, γι' αυτό δεν ξέρω ότι είναι σχετικό. Παράπονα για τις λέξεις.